Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, σήμερα θα πούμε πώς μπορούμε να διαχωρίσουμε έναν ενιαίο χώρο όμορφα. Με ρωτάτε συχνά πώς μπορώ να διαχωρίσω την κουζίνα από το καθιστικό μου. Λοιπόν, θα σας πω εύκολους τρόπους, αυτούς που εφαρμόζω και εγώ στα έργα που αναλαμβάνω. Και πριν να ξεκινήσω αυτό το βίντεο και να σας πω ωραίους τρόπους για να διαχωρίσετε τον ενιαίο χώρο σας, θα σας πω, αν δεν έχετε κάνει subscribe, να κάνετε subscribe στο κανάλι μου και like φυσικά αν σας αρέσει αυτό το βίντεο. Και ξεκινάμε. Νούμερο 1, οι βιβλιοθήκες, παύλα που έχουν ράφια ή έχουν κλειστά ντουλάπια, μισά κλειστά, μισά ανοιχτά. Λοιπόν, αυτό είναι ένα ογκώδες έπιπλο, το οποίο σαφώς είναι καλύτερα να το τοποθετήσουμε κάθετα σε κάποιο τοίχο στο σπίτι μας. Και επίσης, γιατί βάζουμε μια καινούργια κλίμακα ογκώδη μέσα στο χώρο μας, σας προτείνω αυτό το έπιπλο, αν το επιλέξετε ή το κατασκευάσετε, να είναι καλύτερα μέχρι το ταβάνι, έτσι ώστε να μπορέσει να δέσει συνθετικά με όλο τον υπόλοιπο χώρο σας. Νούμερο 2, κουρτίνες. Είναι ο πιο εύκολος και απλός τρόπος για να διαχωρίσουμε δύο χώρους. Έχει μια έτσι vintage πινελιά. Όταν λέω κουρτίνες, μπορεί να είναι αυτές οι κουρτίνες που ξέρουμε, οι κλασικές, τις οποίες θα πρέπει να προσέξουμε το ύφασμα, δηλαδή να είναι ένα έτσι βαρύ ύφασμα, να έχει πυκνότητα και καλύτερα να είναι αρκετά μακρύ, έως να σέρνεται κιόλας, έτσι για να δείχνει αρχοντικό. Επίσης, αν δεν θέλετε να βάλετε κουρτίνα με ύφασμα, μπορείτε να βάλετε περσίδες ξύλινες, οι οποίες αφήνουν επίσης έτσι μια διαπερατότητα στο χώρο. Και οι κουρτίνες μαζί με οι κουρτίνες και οι ξύλινες περσίδες, επειδή έτσι αφήνουν μια διαπερατότητα στο μάτι και δεν βλέπει το χώρο από πίσω, δείχνουν πιο μεγάλο τον χώρο μας. Νούμερο 3, το σεπαρέ, είτε είναι ξύλινο είτε μπορεί να είναι plexiglass με δική του βάση καλύτερα, να έχει μια δική του δηλαδή σταθερή βάση. Διαχωρίζουμε ελαφρά δύο χώρους. Προτείνω από τη μία πλευρά τουλάχιστον να πιάνετε από κάποιο τοίχο, έτσι για να έχουμε καλύτερη κατασκευή και σταθερότητα στο χώρο μας. Και εδώ θα προσθέσω ότι τελείως διακοσμητικά μπορούμε να διαχωρίσουμε δύο χώρους με το να τοποθετήσουμε τα πετσαρία, κάποια ταπετσαρία ας πούμε στους τοίχους μας, να κάνουμε κάποια τεχνοτροπία ή επίσης μπορούμε να τοποθετήσουμε έναν ας πούμε μεγάλης κλίμακας καθρέφτη. Έτσι, χωρίς να διαχωρίσουμε τους χώρους με κάποιο διαχωριστικό, με την έννοια τη γνωστή που γνωρίζουμε, διαχωρίζουμε νοητά οπτικά δύο χώρους. Αυτό ας πούμε μπορεί να είναι ωραίο για να διαχωρίσουμε το hall μας, δηλαδή να κάνουμε ένα hall εισόδου από το καθιστικό μας. Νούμερο 4, μπορούμε να δημιουργήσουμε επίπεδα στο χώρο μας. Αυτό είναι παιχνιδιάρικο, αμέσως πρακτικά χωρίζει δύο χώρους. Το μόνο που πρέπει να προσέξουμε, αν επιλέξουμε αυτή τη λύση, είναι να έχουμε σαν βάση, δηλαδή στο χώρο μας, ύψος, να είναι αρκετά δηλαδή έτσι λίγο ψηλός ο χώρος μας, και να έχουμε μέτρα για να μην γίνει πολύ να μην γίνουν κλειστοφοβικοί οι δύο χώροι μας. Και τέλος, η γυψοσανίδα, η οποία θα σας πω ότι αποτελεί, εάν σχεδιαστεί καλά σαν αρχιτεκτονική βάση, αποτελεί την πιο customized και σωστή επιλογή για έναν χώρο, γιατί αναδεικνύει ταυτόχρονα τα έπιπλά μας και όλη μας τη διαρρύθμιση, διακόσμηση, γιατί ξεκαθαρίζει και διαχωρίζει ξεκάθαρα δύο χώρους.
Βέβαια, όλα αυτά αν δίνει την εντύπωση του κτιστού, ξέρετε, δηλαδή όπως ήταν παλιά οι χώροι που έδειχναν μελετημένοι και κτιστοί, έτσι, δηλαδή πρέπει να γίνει σωστά η γυψοσανίδα, να έχει μελετηθεί, όχι να φαίνεται σαν εμπόδιο στο χώρο, αλλά να έρθει συνθετικά, να λειτουργήσει μαζί με τον υπάρχοντα χώρο μας. Στη φίνα λεπτομέρεια του στυλ, που σας λέω πάντα, θα σας πω ότι όποια λύση και να επιλέξουμε, πρέπει σαν αποτέλεσμα να δείχνει ότι λειτουργεί καλύτερα ο χώρος μας, οπότε και μεγαλύτερος. Όχι επειδή τον διαχωρίσαμε να δείχνει μικρότερος. Αυτά από εμένα σήμερα. Καλή συνέχεια. Γεια!